Η ομάδα iSense είναι μία από τις μεγαλύτερες ερευνητικές ομάδες του EPCA και του MEP με πάνω από 120 ερευνητές και 20ετή εμπειρία στην ανάπτυξη τεχνολογικών εφαρμογών σε διάφορες περιοχές, μεταξύ των οποίων τα FEE συστήματα μεταφορών και η εφοδιαστική αλυσίδα, ζητήματα συστημάτων τηλεπικοινωνιών αλλά και αισθητήρων, θέματα που αφορούν το περιβάλλον και εφαρμογές κυκλικής οικονομίας, αλλά και συστήματα αντιμετώπισης κρίσεων και καταστροφών. Σήμερα θα επικεντρωθούμε σε θέματα περιβάλλοντος και κυκλικής οικονομίας. Ξεκινώντας με την ηλεκτροκίνηση, η ομάδα μας έχει αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες για την επίλυση τεχνολογικών προκλήσεων και την αύξηση της αποδοχής των χρηστών. Χαρακτηριστικό έργο εδώ είναι το Elviten, με πολύμηνες επιδείξεις σε σειρά από ευρωπαϊκές πόλεις, μεταξύ των οποίων και τα Τρίκαλα, από εκατοντάδες ελαφρά ηλεκτρικά οχήματα διαφόρων τύπων για την εξοικείωση του κοινού με την ελαφριά ηλεκτροκίνηση. Δημιουργήθηκε μια τεράστια τράπεζα δεδομένων με χιλιάδες διαδρομές και χιλιάδες συμπληρωμένα ερωτηματολόγια χρηστών και προτάθηκαν εκτός από τεχνολογικές λύσεις και επιχειρηματικά σχέδια και οδηγίες για την ενσωμάτωση ελαφριών ηλεκτρικών οχημάτων στο αστικό δίκτυο μεταφορών για ιδιωτικές και επαγγελματικές μετακινήσεις, αλλά και χρήση σε συνθήκες πανδημίας. Άλλο χαρακτηριστικό έργο αποτελεί το έργο ηλεκτροκίνησης NEMO, μέσω του οποίου δημιουργήσαμε ένα αποκεντρωμένο υπερδίκτυο πρωτοκόλων και εργαλείων για τη διαλειτουργικότητα των υπηρεσιών ηλεκτροκίνησης. Στην πράξη, ένα πανευρωπαϊκό πλαίσιο e-roaming στα πρότυπα της κινητής τηλεφωνίας, όπου κάθε χρήστης θα μπορεί με μία μόνο σύνδεση σε έναν πάροχο υπηρεσίας να φορτίζει το όχημά του και να χρησιμοποιεί υπηρεσίες σε κάθε σταθμό φόρτισης με τον ίδιο τρόπο πανευρωπαϊκά. Το έργο αυτό έλαβε διεθνή αναγνώριση, κερδίζοντας το πρώτο βραβείο της παγκόσμιας διοργάνωσης Mobi Grand Challenge στην Αμερική. Επιπλέον, στο έργο Fabric αναπτύξαμε και δοκιμάσαμε εκτενώς στη Γαλλία και την Ιταλία 3 εντυπωσιακές τεχνολογικά πρότυπες λύσεις ασύρματης, δηλαδή εν κινήσει, φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων για τη διερεύνηση της βιωσιμότητας και αποτελεσματικότητα της τελευταίας στην επίλυση ζητημάτων σχετικά με την αυτονομία της μπαταρίας. Άλλη μια παγκόσμια πρωτοτυπία της ομάδας του EPCA και του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Μια άλλη σημαντική για εμάς περιοχή είναι η ανάπτυξη και η εφαρμογή λύσεων και μοντέλων κυκλικής οικονομίας αλλά και προστασίας του περιβάλλοντος. Με τη βοήθεια των εταίρων μας στο έργο Circ for Life αναπτύξαμε ένα περιβαλλοντικό ψηφιακό πορτοφόλι διαθέσιμο ήδη δωρεάν στο Google Play, το οποίο αντικατοπτρίζει τις αγορές και τις οικολογικές συνήθειες των χρηστών. Με τον τρόπο αυτό βοηθάει να κάνουν καταναλωτικές επιλογές πιο φιλικές προς το περιβάλλον. Είμαστε επίσης στη διαδικασία ανάπτυξης, συνεργασία με το Εργαστήριο Υδρολογίας και Αξιοποίησης Υδατικών Πόρων, μιας εφαρμογής επαυξημένης πραγματικότητας για την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των πολιτών σε θέματα διαχείρισης και ανακύκλωσης του νερού. Η εφαρμογή αυτή θα δοκιμαστεί στο φυτόριο του Δήμου Αθηναίων, στο Γουδί, για να προσαρμοστεί στις ανάγκες των χρηστών. Βοηθάμε επιπλέον τους πολίτες να παρακολουθούν και να αποτυπώνουν τις αλλαγές σε περιοχές επιρρεπείς σε πλημμυρικά φαινόμενα, ενισχύοντας με αυτόν τον τρόπο τη συμμετοχή τους στη διαμόρφωση των αντίστοιχων πολιτικών μέσω έξυπνων εργαλειοθηκών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα εδώ είναι το πρόγραμμα SENT και απλές εφαρμογές κινητού, όπως για παράδειγμα παιχνίδια επαυξημένης πραγματικότητας, που δοκιμάστηκαν με μεγάλη επιτυχία από πολίτες στη λεκάνη του Κηφισού ποταμού και στο δέλτα του ποταμού Δούναβη στη Ρουμανία. Θα κλείσουμε με μία αναφορά σε εφαρμογές που αφορούν την κλιματική αλλαγή και τις επιπτώσεις στον πολιτισμό. Χαρακτηριστικό παράδειγμα εδώ είναι το έργο Hyperion, μέσω του οποίου συντελούμε στην προστασία ιστορικών μνημείων και αρχαιολογικών χώρων από τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής και έντονων καιρικών φαινομένων, με την ανάπτυξη μιας ολοκληρωμένης τεχνολογικής πλατφόρμας που συγκεντρώνει δεδομένα από αισθητήρες, λαμβάνει φωτογραφίες από δορυφόρους και drones, κάνει προβλέψεις με μαθηματικά μοντέλα για πιθανά προβλήματα και ενημερώνει τις αρχές για τη λήψη των απαραίτητων αποφάσεων και μέτρων. Οι λύσεις του Hyperion θα δοκιμαστούν σε 4 εμβληματικές περιοχές, στη Βενετία, στη Γρανάδα, στο Τένσπεργκ της Νορβηγίας, αλλά και στη μεσαιωνική πόλη της Ρόδου.